Καθημερινά, εκατοντάδες φοιτητές και άλλοι απλοί άνθρωποι λάτρεις της γυμναστικής, της ευεξίας και κυριότερα της υγείας παίρνουν τις πόρτες του υπερσύγχρονου ολοκληρωμένου κέντρου άθλησης και ευεξίας YouFit Fitness Center του Πανεπιστημίου Λευκωσίας στην 28η Οκτωβρίου στην Έγκομη. Το Health News επισκέφθηκε τον χώρο, όπου και ξεναγήθηκε μαζί με τον διευθυντή του κέντρου, Άρη Χατζηπαναγή. Λειτουργούμε εδώ και 1,5 χρόνο τώρα, εξυπηρετώντας τόσο τους φοιτητές του Πανεπιστημίου μας, όσο και τον κόσμο της περιοχής εδώ. Γιατί κάποιος να επιλέξει το YouFit? Είναι πραγματικά ένα μοντέρνο, υπερσύγχρονο γυμναστήριο με σωρία υπηρεσιών που παρέχονται από τους έμπειρους και διπλωματούχους γυμναστές και διατροφολόγους του χώρου. Με ευρία γκάμα οργάνων γυμναστικής, μηχανημάτων αλλά και αντιστάσεις, καθώς και άλλα είδη αερόβιας, κάρντιο και γύμνασης, το YouFit Fitness Center φαίνεται πως δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από μεγάλα ευρωπαϊκά κέντρα άθλησης και ευεξίας, πληρώντας όλες τις απαραίτητες προδιαγραφές. Υπάρχουν τόσο τα ομαδικά προγράμματα, τα οποία χωρίζονται σε πάρα πολλές κατηγορίες, όπως αντιλαμβάνεστε. Περισσότερο φυσικά είναι τα εξατομικευμένα προγράμματα, τα οποία εκεί θα αναλάβεις τον πελάτη και θα τον αξιολογήσεις και να τον προγραμματίσεις ανάλογα με τις ανάγκες του. Έχω προσέξει επίσης ότι υπάρχει και αρκετό προσωπικό. Πόσο περίπου προσωπικό υπάρχει εδώ για να εξυπηρετεί το κοινό? Είμαστε 6 γυμναστές και διατροφολόγοι, σε βάρδιες αντιλαμβάνεστε, και καλύπτουμε τις ανάγκες του γυμναστηρίου 7 μέρες της εβδομάδας. Όπως όλα δείχνουν, ο μοντέρνος αυτός χώρος πλεονεκτεί τόσο στις προσιτές τιμές, όσο και στην επαγγελματική και επιστημονική προσέγγιση του προσωπικού. Το ταξίδι πρέπει να είναι εύκολο. Η απόφαση είναι αυτή που δυσκολεύει. Το μόνο πράγμα που χρειάζεται είναι μια πετσέτα και τις φόρμες σας.